Ένα μοναδικό διήμερο που ενώνει 16 χώρους και 22 πρωτοβουλίες στήριξης της επιχειρηματικότητας διοργανώνουν 65 startup εταιρείες στην Αθήνα αυτό το Σαββατοκύριακο. Το Startup Safari περιλαμβάνει δωρεάν σεμινάρια, εργαστήρια και διαλέξεις. 65 startup εταιρείες διοργανώνουν το Σαββατοκύριακο το πρώτο Startup Safari. Πρόκειται για μια γιορτή εξωστρέφειας του οικοσυστήματος νεοφυούς επιχειρηματικότητας, όπου θα γίνουν πάνω από 50 δωρεάν σεμινάρια, εργαστήρια και διαλέξεις για τις νέες τεχνολογίες σε 16 χώρους στην Αθήνα. Ανοίγουν στον κόσμο τις πόρτες, οπότε μπορεί να περάσουν οι νέοι και όσοι ενδιαφέρονται, να δουν πώς δουλεύουν αυτές οι εταιρείες, να μιλήσουν με τους νέους επιχειρηματίες, να πάρουν μέρος σε workshops, σε σεμινάρια. Η χώρα μας στηρίζει τις startup εταιρείες μέσω του προγράμματος Jeremy αλλά και άλλων ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Θα δούμε νέες επιχειρήσεις που κάποιες από αυτές ελπίζουμε ότι θα μεγαλώσουν και θα βοηθήσουν ουσιαστικά στην ανάπτυξη, στη δημιουργία θέσεων εργασίας. Μία από αυτές τις εταιρείες είναι και αυτή του Άκη Λαοπόδιο, που μέσα από την ανάπτυξη ενός εξατομικευμένου λογισμικού που αναλύει τη συμπεριφορά του επισκέπτη, βοηθάει τους ξενοδόχους να αυξήσουν τις πωλήσεις τους, καθώς οι πελάτες τους προχωρούν σε κράτηση μέσα από το site του ξενοδοχείου χωρίς μεσάζοντες. Έχουμε πλέον ξενοδοχεία τα οποία έχουν 500% αύξηση από τη μέρα που μπήκε το προϊόν μας μέσα στο site τους και πλέον ξεκινήσαμε να το πουλάμε και στο εξωτερικό. Είμαστε σε 11 χώρες αυτή τη στιγμή. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι τους βοηθάμε να μπορέσουν να επενδύσουν τις γνώσεις τους μαζί με τα χρήματα δικά μας και τις συμβουλές, στο να δημιουργηθούν νέες εταιρείες. Υπάρχει κίνηση, υπάρχουν νέες ιδέες. Στόχος του πρώτου Startup Safari είναι η ενημέρωση και η εκπαίδευση των νέων επιχειρηματιών.